σηκωμένος. Έτοιμο. Πάμε. Και θα βάλεις. Όποιον να είναι τη θες. Βάλε τη Down. Όχι ρε μαλάκα, αυτή Όχι. παλιά. Αυτή που έβαλες τώρα, μόλις τώρα. Που έβαλες. Μπάρι. Μπάρι. Ναι, αυτή. Δεν την ξέρω πολύ καλά. Βάλε ποια θες. Βάλουμε άλλο. Μου δείχνει πολύ καλά. Να βάλω να ανοίξω, να το πατήσω. Έτοιμο είναι. Α, τραβάει. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν. Ποιο να βάλω. Αυτή. Βάλω αυτή. Όχι, όχι, όχι αυτή είναι. Αυτή. Αυτή ναι. Α, περίμενε. Έχω μια ιδέα, περίμενε. Δες. Φυζιαμότο. Αυτό. Ναι, θα είναι στο από πίσω. Γιατί το πάτησες ρε δε. Τι? Δεν πάτησα. Και φωνφάρω. Ω, σ' ό,τι κάνεις. Να. Πάμε. Πάλι. Όποια θες, αυτή βάλε. Πάμε λίγο τα αεράς και μετά πάμε μια άλλη. Εντάξει. Ας κάνουμε μετά πάμε μετά. Town. Ναι, Μετά. ναι. Εντάξει. Όπως βλέπετε αρρωστήσαμε. Ωραία. Ήσαν. Ποιος μπήκε? Α, ωραία. Έχει μαχαίρα ο άλλος. Ναι. Πάμε. Πάμε. Α! Μια χαρά φαίνεται. Άλλως να έχουμε χαμάτο ίντερνετ. Για να μας φόρτισε τόσο γρήγορα πρέπει να έχουμε και εδώ χαμάτο ίντερνετ. Ή κολλάει. Όχι. Όχι, δεν κολλάει. Εγώ παιδιά να ξέρετε δεν είμαι πολύ καλός. Ούτε εγώ. Μην περιμένετε. Εγώ προχθές άρχισα να το παίζω αυτό. Έπαιζε αυτός που έχει μαχαίρι. Χαίλε. Σοφά. Ανοίγω πορτά. Όχι, να πάμε στο ασανσέρ. Πού είναι? Εδώ. Έλα ρε φίλε. Έρχομαι. Όσο το κορίτσι μαλάκα. Εγώ. Ναι. Έλα, μπαίνουμε όλοι στο ασανσέρ, έλα εδώ. Πού είσαι? Πίσω. Ωραία, όχο πέφτει. Κοίτα. Oh my fucking god. Fuck. Ένα πάρτι. Finders. Τι το παίρνω αυτό, δεν ξέρω γιατί πράγμα είναι. Α, είμαι Ω, Peter πήδηξες, Parker. Ναι. Ποιος το πήρε? Ωραία, ανοίξαμε το ρεύμα. Έχουμε φίλε.
πάρε. Όχι, είναι αυτό το τζακ. Όχι. Είσαι. Έπεσες. Πού είσαι ρε, δεν σε βρήκα. Ναι, έχω πεθάνει. Α, είσαι πεθάνει. Όχι, όλοι έχουν πεθάνει. Όχι. Α, όχι. Μόνο ένας δεν έχει πεθάνει. Γιατί με το κορίτσι. Γιατί είσαι γκέι. Κάνα χαμηλώσουμε εδώ την τηλεόραση. Alright. Alright. Μαλάκα τι κάνεις. Ούλια αυτά. Ξεκινήσαμε λίγο βλάχικα. Ναι. Πρώτη φορά είναι σε αυτή την πίστα. Και ούτε την ξέρω. What the fuck. Τι είναι αυτό από εδώ. Όχι πάλι γάμο, όχι πάλι. Έπεσες. Ναι. Γιατί γέρνει. Ωραία μαλάκα, δεύτερη φορά γάμο. Μάθηκες. Ρε, πώς γίνεται αυτό. Είναι ανάποδο σπίτι. Το ξέρω. Μπουρνέι. Πάμε όλοι πίξτα ρε. Ναι. Γάμο του, δεν τα πήγαμε καλά. Γεια σας παιδιά, χρειάστηκε να κόψω το βίντεο. Πήγα σε άλλο account. Εγώ βλέπω από εδώ. Άσε ρε. Περιμένετε λίγο. Κοιτάξτε αυτός ο φίλος μου. Βαντενάκι. Γιατί πάτησες χ. Έφτασε όλο Origins 79. Στο forever. Καζωμάν είναι ένας. Πάμε παιδιά. Call of Duty, Black Ops 2. Ό,τι να είναι. Πού το έχεις τρόλο. Λέει ο Ηλίας. Στον Ηλία, Εγώ έτσι θα το πω. Αυτά δεν είναι. Αυτά είναι ρε, αυτά. Αυτά μαλάκα. Αντωνάρης 77. Fucking κότσο. Αλλά σας φέρομαι κουρασμένος. Είμαι. Επειδή έφτιαχνα το fucking comments on 5. Γιατί έφτιαχνα το fucking comments on 0. Περίμενε λίγο, γιατί εδώ πέρα λίγο μου κολλάει. Γίτσες. Μαλάκα. Οκ. Ωραία, πού. Τι. Πατά. Ωραία. Ωραία. Πατάς το μικρό συνέχεια. Κάτσε.
Φλός μου, ω μαλάκα. Αν είστε κάτω από 12, μην το δείτε αυτό. Αν είστε κάτω από 12, να μην το δείτε. Αν είστε πάνω από 12, ελεύθερα. Κοιτάξτε και αυτό, τζαμάτο μάγκες. Οι ζούμπες. Βυζάρες. Ένας νίγκα. Νίγκα. Δεν ξέρω. Αν είσαι κάτω από 12, το ξαναείπα, μην το δεις. Αν είσαι πάνω, ελεύθερα. Γιατί εμείς είμαστε. Είμαστε κάτω από 15 χρονών δεν είμαστε. Και μπορούμε να το δούμε ελεύθερα. Ναι, ρε. Τώρα με το φίλο μου πάμε 1v1 quiz code. Όχι, όχι quiz code. Team Deathmatch. Team Deathmatch. Θα μπει κάποιος άλλος. Όχι. Θα μπει, ρε. Συγγνώμη αν είσαι 12 χρονών. Ήτσες. Λάκα σου κάνε ρε πέλος. Τσατσρά. Yo. Ωπ, μαλάκα, τι μου έκανα. Λοιπόν, τώρα αρχίζουμε το παιχνίδι GTA 5, εννοούσα Call of Duty Black Ops 2. Team Deathmatch. Αυτά είναι ρε, αυτά είναι. Γαμό. Είναι καλή. Παιδιά, γαμό το. Defeat. Συγγνώμη αν είσαι πάλι 12 χρονών, αλλά μπορεί και να βρίζουμε σε αυτό. Γάμο! Oh, what the fuck. Αυτό το βίντεο... Όχι! Τώρα, έξω, τώρα. Έξω, Άλλη μια ευκαιρία. έξω. Ησυχία. Γαμό το βουνί. Βάλε την το. Όχι. Ποια τι λες Team ρε. Deathmatch. Δεν παίζουμε Δεν ζόμπις. ξέρω. Έλα εδώ. Ένα Team Deathmatch. Έλα εδώ ρε. Εδώ είναι. Εδώ. Πού θα με ρε. Τι είναι αυτό. Oh yes. Έλα εδώ, Κωνσταντίνε. Συγγνώμη αν είσαι 12 χρονών. Μπορούμε να μην το δεις. Είναι ακατάλληλο. Βλέπετε, δεν πειράζει. Οπ, έχω κλείσει αυτό το πάρτι. Το ξέχασα. Yo, συγγνώμη αν είσαι 12 χρονών, αλλά πρέπει να τα βάζουμε αυτά. Είναι σιρήνα. Ωραία, κάτσε να βάλουμε κούφι. Yo, λοιπόν, συγγνώμη αν είσαι πάλι 12 χρονών, αλλά θα βρίζουμε πάρα πολύ φέτος. Ειδικά στο βίντεο unboxing, θα λέμε, αντί να είναι ακουστικά και είναι με ένα κινητό, θα βρίζουμε, δεν καταλαβαίνω. Έλα γαμό, τώρα έφυγε γαμό. Ωχ! Έβαλε άλλο. Αυτό βλέπετε το, δεν πειράζει. Είναι ένα ωραίο κολαράκι. Μαλάκα, what the... What the fuck? Fuck! Πάμε quick code, παιδιά. Όχι. Ναι. Άμα δεν θες να παίξεις βίες.
Εμείς τώρα με όλους αυτούς θα παίξουμε Gripscore. Ναι. Άστο θα μπω, έλα. Πάμε. Ναι. Τι είναι αυτό, what the fuck. Ένα πουτσο. Holy shit. Holy shit. Holy shit. Shit. Τα καλύτερα έβλεπα έχει. Τι είναι αυτό. Αυτό. Ναι. Ναι, στο μουνί. Ω μαλάκα. Είστε πολύ μικρά για να τα δείτε αυτά. Έλα ρε. Κάνω βίντεο. Ναι. Ναι. Δεν το έχω συνδέσει την κάμερα με το PlayStation. Όχι στο tablet. Θα το βάλω στο YouTube. Ναι. Τι? Είναι ο πνευματικός μου αδερφός παίζει ρε. Έλα γρήγορα. Έλα στο πάρτι μου, έλα στο πάρτι μου. Έλα, ωραία. Πάμε λίγο Gripscore. Πάμε λίγο Gripscore. Γιατί? Ό,τι θες, κανονικά παίξε. Θα σου πω να τελειώσουμε. Θα στο γράψω. Όχι. Ναι. Για μείνει. Ο Γαμίδης. Ωχ, μαλάκα. Όπα, διαλέγουμε. Διαλέγουμε. Free for all. Ναι, δεν πειράζει αν δεν μιλάμε. Το πράσινο είναι δικό μου. Περίμενε λίγο. Έλα ρε. Ας το βγάλω. Μπα. Θα πάμε στο League of Legends. Πάρε το no-scope σου. Τι? Έλα ρε, δεν ξέρω να παίζω εγώ Δεν ξέρω ρε, δεν μπορώ, δεν ξέρω να το βάζω, δεν ξέρω να το. Έλα ρε! Άντε γεια ρε, όσο ότι είναι ίσως για άχρηστο. Ήμουν έτοιμο να σε βλάψω γύφτο. Ναι, ο 2 είναι... Τα παραπαπαπαπαπαπα. 11 σούπα. Μπορούσε μωρή. 11 σούπα. 11 είμαι. Τι άλλο θέλω να σου πω για να με πιστέψεις. Μωρή. Γιατί δεν είμαι 11. Μωρή. 11 είμαι. Τι 15 ρε βλάκα. Δεν είμαι 15. Βλάκα, έτσι και δεν με πιστέψεις θα σε κάνω delete. Ρε γαμώ.
Αλήθεια σου λέω, μα το Θεό. Βλάκα, έχω χοντρή φωνή. 11 είναι, στο Δεν λέω είμαι εγώ. χοντρός. 11 είναι, στο λέω εγώ. 11 είμαι ρε μαλάκα. 11 είναι. Εγώ άμα... Πώς το λένε, περίμενε. Εγώ σου έλεγα αλήθεια την ηλικία μου ρε. Δεν τρέπομαι για την ηλικία μου. Εντάξει, εσύ ξέρω τι είσαι. Εσύ ξέρω τι λες αλήθεια. Όσο πήγε ο άλλος 11. Μαλάκα, δεν μπορώ άλλο. Τι κάνεις? 11 είναι, άκουμε! Εγώ είμαι 10. Όχι. What the fuck? Αφού δεν με ξέρει κανείς ρε βλάκα. Έλα ρε. Έλα ρε. Μετά πάμε ένα team deathmatch. Πες του πάμε ένα team deathmatch μετά. Το άκουσε. Headshot. Όχι. Έλα ρε. Έλα. Τώρα έπρεπε. Έκανα το πρώτο μου kill. Κόλλησα να μου στο αμάξι. Έλα ρε. Έλα. Εγώ δεν παίζω καλά γιατί είναι και η μισή οθόνη είναι. Εγώ δεν παίζω καλά από πάντα. Μ' ακούς? Τόνι. Αμά. Τόνι. 11 είμαι. Έντεκα είμαι σου λέω ρε φίλε. Τι άλλο θες? Φέρ' το μικρόφωνο. Δεν έχει ακουστικό αυτός. Έλα, 11 είναι. 11 είναι. 11 Άκουμα που σου λέω εγώ. Πες του, άμα δεν πιστεύεις να το κάνω πολύ. Άμα δεν το πιστεύεις λέει θα σε κάνει delete. Έλα. Σου μιλάει τώρα. Όχι. Τι έγινε? Όχι, good night. Τι, πάτσα το αρένα μου. Ρε φίλε, μη σε σκοτώνει να μου, αδικήσει. Γιατί εμείς είμαστε μαζί ρε.
ακούς. Μπράβο, εντάξει. Άμα δεν πιστεύεις ότι είμαι 11. Μαμά, έλα εδώ. Μαμά. Κώστα, φεύγουμε. Κάτσε! Φεύγουμε. Τώρα σου γράψεις πως με λένε. Φεύγω. Άντε, γεια ρε. Άντε, γεια. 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 Λοιπόν, κάτσε να σου γράψω πως με λένε.